Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, ελπίζω να είστε καλά μετά από μια εβδομάδα, τα κλείδια και τα αντικλείδια και πάλι κοντά σας στο μικρόφωνο Νατάσα Ιωαννίδου και δίπλα στο στούντιο κοντά μου έχω τη χαρά αυτή την εβδομάδα να φιλοξενώ τον πρόεδρο του Συλλόγου Ποντίων Νομού Ξάνθης, τον κύριο Γιώργο Ταβλουτσίδη, γνωστό σε όλους. Κύριε Ταβλουτσίδη, θα μου επιτρέψετε να πω πολύ καλά λόγια. Καλησπέρα σας καταρχήν. Καλησπέρα. Ξέρω ότι είστε από τους ανθρώπους που δεν δέχονται εύκολα τα κομπλιμέντα, αλλά πραγματικά έχετε επιδείξει όλα αυτά τα χρόνια πολύ και σοβαρό έργο και έργο που έχει προβληματίσει και έχει γίνει αντικείμενο πολλών σχολιασμών κατά καιρούς. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω με την πρόσφατη εκδήλωση που πραγματοποιήσατε, μια πολύ σημαντική εκδήλωση με σκοπό τα έσοδα να δοθούν για την ανιστόρηση της Ιεράς Μονής της Αγίας Σοφίας της Τραπεζούντας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω και του κέντρου βέβαια μελέτης και έρευνας του ποντιακού ελληνισμού. Κατά πόσο πετύχατε το στόχο σας, αν είστε ευχαριστημένος από τη συμμετοχή, αλλά και τη στήριξη των φορέων? Ευχαριστημένος, επειδή πάντα ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Ευχαριστημένος είμαι, έτσι. Αλλά πιστέψτε με, πάντα θέλω το ακόμα καλύτερο. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα περισσότερο κόσμο. Όσο και αν ακούγεται παράξενο και στους συνεργάτες στο Σύλλογο και στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και με την Επιτροπή Ανιστόρησης, περίμενα περισσότερο κόσμο. Αυτό όμως δεν αναιρεί ότι δεν έγινε μια πολύ μεγάλη επιτυχία, και η επιτυχία αυτή και η εκδήλωση αυτή έχει δύο σκέλη. Το ένα σκέλος ήταν αυτό της συναυλίας και να συγκεντρωθούν τα πρώτα ουσιαστικά χρήματα μετά την καμπάνια που ξεκινήσαμε όσον αφορά το γραμμάτιο ίσπραξης. Τα πρώτα έτσι μαζικά χρήματα που θα έρχονταν στο Σύλλογο για το σκοπό αυτό, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τα πρώτα έξοδα που είναι και πολλά, και ο Σύλλογος αλλά και η Επιτροπή Ανιστόρησης. Το προζήμιο που σας αναφέρατε. Το προζήμιο ακριβώς, και το τονίζω, είναι πολύ σημαντικό, και αυτούς που έδωσαν τα 10 τους ευρώ αλλά και αυτούς που έχουν αγοράσει μέχρι τώρα γραμμάτια ίσπραξης. Πραγματικά είναι το προζήμιο αυτής της μεγάλης προσπάθειας. Το δεύτερο μεγάλο κέρδος, που το θεωρώ πολύ μεγαλύτερο και δουλέψαμε πολύ πάνω σε αυτό, ήταν το θέμα της διαφήμισης της συναυλίας, μέσα από την οποία έμαθε ο κόσμος, ο περισσότερος τουλάχιστον κόσμος, ότι εδώ στην Ξάνθη αυτά που λέμε τα κάνουμε, και ότι ξεκινάμε την ανιστόρηση της Αγίας Σοφίας της Τραπεζούντας και την ίδρυση του Κέντρου Μελέτης και Έρευνας του Ποντιακού Ελληνισμού. Και αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία, διότι 106 μέσα μαζικής ενημέρωσης, από την Κοζάνη μέχρι τον Εύρο, το τελευταίο ραδιόφωνο επάνω, εφημερίδες, τηλεοράσεις, αλλά και αθηναϊκές εφημερίδες, όπως ο Αδέσμεθος Τύπος, ο Αγγελιοφόρος στη Θεσσαλονίκη, ο Τύπος της Θεσσαλονίκης, η Μακεδονία κτλ. Έχουν γράψει για το θέμα αυτό. Άρα λοιπόν έχουμε ενημερώσει εκατοντάδες χιλιάδες κόσμου για την προσπάθεια μας αυτή. Αυτή η ενημέρωση πιστεύω ότι θα μας βγει στο μέλλον μπροστά. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Κύριε Ταβλουτσίδη, θα ήθελα να σας ρωτήσω για το γενικότερο έργο του Συλλόγου, το οποίο πραγματικά είναι, το είπα και στην αρχή, έχει αποτελέσει αντικείμενο πολλών σχολιασμών, τις περισσότερες φορές θετικών. Να μείνω λίγο στο θέμα της ανιστόρησης. Πόσο σημαντικό είναι για το Σύλλογο, να πω ότι για τον κόσμο που βέβαια το ακούει εδώ και πολύ καιρό, ότι προσπαθείτε εδώ και χρόνια και πραγματικά έχετε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες, ειδικά εσείς προσωπικά, και τις γνωρίζουμε πολύ καλά. Γιατί είναι τόσο σημαντικό, γιατί το θεωρείτε τόσο πολύ σημαντικό για το σύλλογό σας, αλλά και για τον ποντιακό ελληνισμό γενικότερα? Εγώ θα έλεγα και για τη Θράκη ολόκληρη, ή μάλλον για την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Κοιτάξτε να δείτε, όσον αφορά το πρώτο θέμα που θέσατε, για τους σχολιασμούς, τους θετικούς και τους αρνητικούς, γιατί υπάρχουν και αρνητικοί σχολιασμοί και καλά κάνουν, όταν όμως είναι καλοπροαίρετοι. Όταν δηλαδή υπάρχει κριτική και όχι έτσι λέμε για να λέμε. Ίσως να μην περίμενε κανείς ή να μην περιμένει κανείς σε μικρές τοπικές κοινωνίες όπως η δική μας που ζούμε, και μάλιστα σε μια κριτική περιοχή, ότι θα μπορούσε να υπάρξει ένας σύλλογος ο οποίος θα μπορούσε να τολμήσει να κάνει κάποια πράγματα. Εμείς τολμήσαμε. Προσωπικά δηλαδή, και οριμάζοντας βέβαια όλα αυτά τα χρόνια, όταν είχα την τιμή για πρώτη φορά να είμαι ο πρόεδρος αυτού του συλλόγου, αφού διατέλεσα
και μέλος και χορευτικά και θεατρικά και όλα αυτά τα πράγματα, είχα στο μυαλό μου ορισμένους στόχους. Πρώτα απ' όλα έπρεπε να ξεφύγει ο σύλλογος και πιστεύω ότι το ίδιο πρέπει να γίνει με όλους τους συλλόγους πανελλαδικά και όχι μόνο με τους ποντιακούς συλλόγους, αλλά με όλους τους συλλόγους, διότι τι έχουμε σήμερα? Έχουμε ένα μοντέλο συλλόγων οι οποίοι κάνουν ένα χορό το χρόνο, άντε να κόβουν μερικοί και την πίτα, λοιπόν, άντε κανένας μπορεί να κάνει και καμιά εκδρομή, Αυτό θα το σχολίαζα και εγώ. Και τι ωραία, τι καλά έχουμε σύλλογο, ας πούμε. Η καλύτερη περίπτωση είναι να έχει και ένα χορευτικούλι, η πιο καλή είναι να έχει και ένα θέατρο, έτσι. Όλα αυτά είναι χρήσιμα όμως, έτσι. Αλλά κάποτε πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο και εδώ έχει ευθύνη και η ελληνική πολιτεία. Και όχι μόνο η ελληνική πολιτεία κεντρικά, έχουν ευθύνη και οι τοπικές κοινωνίες και η ταγή αυτών των τοπικών κοινωνιών. Και γιατί το λέω αυτό? Όλοι οι σύλλογοι ανήκουμε στην νομαρχία. Έχω πει κατά καιρούς και στον κύριο Σαλτούρο, τον προηγούμενο νομάρχη, και στον κύριο Παυλίδη, ξεκαθαρίστε το τοπίο. Μην τα βλέπετε όλα πολιτικά. Πάντε μια μέρα σε ένα σύλλογο ή τηλεφωνήστε και πείτε στο σύλλογο Χ. Θα έρθουμε σήμερα σαν νομαρχία να σας επισκεφτούμε και να δούμε τι κάνετε, αδερφέ. Γιατί εσείς οι σύλλογοι χρηματοδοτήσετε και από την νομαρχία και από τους δήμους και από χορηγούς και από το κράτος, έτσι. Να δούμε τι σύλλογος είστε, ας πούμε. Εκεί θα ξεκαθαρίσει το τοπίο. Κύριε Ταβλιτζίδη, απαντήσατε ήδη στην ερώτησή μου. Σκόπευα να το θέσω και πραγματικά είστε από τους ανθρώπους που δεν φοβούνται καθόλου, τολμάτε και λέτε τα πράγματα με το όνομά τους, χωρίς ποτέ να γίνεστε προσβλητικός προς οποιονδήποτε. Πραγματικά, αυτό που προσπαθώ τόση ώρα να πω και στους ακροατές μας, και το λέω εμέσως πλην σαφώς, είναι ότι πραγματικά ο σύλλογός σας, και χωρίς να θέλω να υποβαθμίσω την δουλειά που γίνεται και από τα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, που σίγουρα έχετε τη στήριξη, αλλά και τα υπόλοιπα απλά μέλη, είναι προσωπική δουλειά σας. Και θέλω να σας υπενθυμίσω και σε εσάς, αλλά και να μας το πείσω και στους ακροατές μας. Πριν από χρόνια είχαμε κάνει ένα ταξίδι στην Ουκρανία με εκείνη την αδελφοποίηση, την περίφημη. Έχει φέτος. Θέλω να πω λοιπόν ότι η πρώτη μου εντύπωση, γιατί μέχρι τώρα και εγώ δεν είχα ζήσει πολύ εδώ πέρα, η πρώτη μου αντίδραση ήταν, επειδή θα ήταν πολύ κουραστικό ταξίδι, δεν ήταν το επιθυμητό. Το αποτέλεσμα όταν ήρθα, το ξέρετε και εσείς ο ίδιος, ότι σας είπα ότι θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω ένα ταξίδι ξανά με το σύλλογο. Είδα εκεί πέρα όλη τη δουλειά που γίνεται. Δεν ήταν ένα ταξιδάκι να ψυχείς, ήταν ένα πολύ δύσκολο ταξίδι για όλους μας, πάρα πολύ κουραστικό, το οποίο όμως ήταν πολύ ουσιαστικό. Δηλαδή είδα πράγματα να γίνονται, είδα δραστηριοποίηση. Ναι. Και δεν έγινε για να γίνει. Υπάρχει δηλαδή σκεπτικό από πίσω, υπάρχει πάντα κάποιος στόχος, υπάρχει ένα συνολικό όραμα, και επιτρέψτε μου αυτό το χαρακτηρισμό. Αυτό λοιπόν που έχω δει και το βλέπω εδώ και πολλά χρόνια, και άσχετα από το ότι, όπως είπατε και εσείς, μπορεί να υπήρξαν και επικρίσεις, κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι γίνεται πάρα πολλή δουλειά από εσάς προσωπικά τουλάχιστον. Κοιτάξτε, δουλειά γίνεται και από μένα, γίνεται και από τα μέλη. Ξέρετε, συνήθως στους συλλόγους δουλεύουν λίγα άτομα. Αυτά είναι γνωστά, δεν χρειάζεται να τα λέμε. Επειδή θίξατε όμως ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, αυτό της Ουκρανίας και γενικότερα της δράσης του συλλόγου, και ότι πραγματικά εμείς δεν τα βλέπουμε ως ένα ταξιδάκι αναψυχής αυτά. Υπήρξε συνέχεια, όπως ξέρετε. Τους φιλοξενήσαμε μετά εδώ. Ήρθε και η κυρία Προτσέγκο και άλλη φορά εδώ στην Ξάνθη. Τώρα πριν το Πάσχα ήμουνα σε μια αποστολή που έγινε πάλι στην Ουκρανία, γιατί γιόρταζαν τα 10 χρόνια από την ίδρυση της Ομοσπονδίας των Ελληνικών Συλλόγων της Ουκρανίας. 95 σύλλογοι περίπου, φανταστικές εκδηλώσεις. Εσύ που ήσουν από το 99 στην Ουκρανία, θα θυμάσαι, στη Μαριούπολη, ψάχναμε να βρούμε κανέναν να μας μιλάει λίγα ελληνικά ή να κάνει το μεταφραστή. Ναι. Λοιπόν, σήμερα στην Ουκρανία μιλούν ελληνικά, πάρα πολλοί κόσμος. Έχει πάνω από 1.000 φοιτητές στο τμήμα της ελληνικής γλώσσας εκεί. Έχουμε ένα πανεπιστήμιο με πρίτανη των Μπαλαμπάνοφ, είναι ελληνικής καταγωγής. Λοιπόν, και το μόνο που ζητούσαν και τότε, θα το θυμάσαι, και που ζητούν και σήμερα, δεν θέλουν ούτε λεφτά για οτιδήποτε, θέλουν σχολεία, εκκλησιές. Και είμαστε έτοιμοι αυτή τη στιγμή, κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, είμαστε σε επαφή και με το
Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και σε συνεργασία επίσης με τη Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού και με την πρεσβεία μας στην Ουκρανία, στο Κίεβο, να υιοθετήσουμε και ο Σύλλογος, θα κάνω πρόταση βέβαια και στο Δήμο και στην Εκκλησία και στην Ομαρχία, αλλά έχουμε βρει και άλλους φορείς και το Πανεπιστήμιο, να υιοθετήσουμε αίθουσες οι οποίες κοστίζουν $1,000 το χρόνο. Τόσο είναι η αμοιβή ενός δασκάλου στην Ουκρανία. Δεν βγαίνουν, αλλά αγαπούν πολύ τη γλώσσα. Είναι δηλαδή πολύ συγκινητικά όλα αυτά τα πράγματα. Σκεφτείτε $1,000, ούτε €800 πόσο είναι. Το χρόνο. Λοιπόν, τίποτα, πραγματικά και τίποτα. ζητούν παντού να υιοθετήσουμε δασκάλους. Το έχει ξεκινήσει με πολύ μεγάλη επιτυχία το ΣΑΕ Ευρώπης από την Κύπρο ο Ασλανίδης. Είμαστε σε μια γενική επαφή. Την Πέμπτη θα είμαι στη Θεσσαλονίκη να δω και τον πρόξενο της Κύπρου για να κανονιστεί ένα ραντεβού με τον κύριο Ιακώβου, τον Υπουργό Εξωτερικών της Κύπρου. Θα επισκεφτώ δηλαδή την Κύπρο για να συναντήσω τον κύριο Ιακώβου για γενικότερα ζητήματα και γι' αυτό, γιατί ήταν πρόεδρος του ΕΙΑΠΟΕ και έχει τις ευαισθησίες του, αλλά και να μας στηρίξει για την ανιστόρηση με ένα σύμπλεγμα προτάσεων. Βέβαια ο κύριος Ιακώβου ξέρει τον περιμένει που θα δούμε και μετά, αλλά εν πάση περιπτώσει οι φιλίες έτσι πληρώνονται. Λοιπόν, και δεν το αφήνουμε το θέμα. Είναι πολύ σημαντικό και η τελική πρόταση, και αν θέλετε είναι και μια είδηση, είναι ότι, γιατί κάναμε αρκετές σκέψεις εκεί και με το Πανεπιστήμιο και με άλλους φορείς στην Μαριούπολη, είναι ότι πρέπει να κάνουμε μια έδρα ελληνικής γλώσσας, η οποία για τις παρευξήνιες χώρες, η οποία να βγάζει δασκάλους για να διδάσκουν μετά στις χώρες των παρευξήνιων χωρών. Στην αρχή σκεφτήκαμε να είναι αυτή η Μαριούπολη, αλλά τελικά για να έχουν και επαφή με το ελληνικό περιβάλλον και όλα αυτά τα πράγματα, η πρόταση που θα καταθέσουμε, ίσως προλαμβάνω λίγο τώρα τον κύριο Καραμπίνη, το έχουμε συζητήσει δηλαδή, όχι διεξοδικά, συμφωνούμε καταρχήν, η έδρα αυτή να γίνει εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Πολύ ωραία. Πάντως μου προλαβαίνετε σε ό,τι θέλω να σας ρωτήσω και όπου θέλω να τοποθετηθώ. Ήθελα να θυμηθώ ότι υπήρχε από τότε η μεγάλη υποστήριξη από τη Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού, ότι σε εκείνο το ταξίδι τυχαία είχαμε, δεν θυμάμαι κατά πόσο τυχαία ήταν, πάντως είχαμε πέσει στον τότε Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, τον κύριο Αρσένη, ο οποίος μάλιστα είχε χαρεί ιδιαίτερα, είχε κάνει και δηλώσεις, είχε μιλήσει, είχατε συζητήσει. Ο κύριος Καραμπίνης, όταν ακόμα ήταν υπεύθυνος οικονομικών του Πανεπιστημίου, σε μια συζήτηση όλων των φορέων, είχατε κάνει μια πρόταση τέλος πάντων, είχε δείξει γενικά η τοποθέτησή του ήταν πολύ θετική απέναντι στο Σύλλογο και πρέπει να πω ότι και η προσωπική μου άποψη για τον κύριο Καραμπίνη είναι πολύ καλή. Είναι άνθρωπος πάρα πολύ μεθοδικός και οργανωτικός, δεν είναι δηλαδή τυχαίο το ότι ήταν από τους πρώτους που υποστήριξαν όλη προσπάθεια, τις όποιες προσπάθειες του Συλλόγου. Και τώρα που είναι βέβαια πρίτανης, τα πράγματα είναι ακόμα πιστεύω καλύτερα και πιο διαυγή αν θέλετε, αλλά γενικά βλέπω ότι ο Σύλλογος, πιστεύω περισσότερο το πρόσωπο παίζει ρόλο και εσείς είστε το πρόσωπο του Συλλόγου. Έχετε κερδίσει την εμπιστοσύνη τους. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή η πρόταση που λέτε πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντική. Εγώ πιστεύω δηλαδή αυτό που λένε για εσάς, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει κύριε Νταβουλτζήτη, γιατί συνήθως ο ενδιαφέρον μας το μαθαίνει τελευταίος, είναι πως ό,τι βάλετε στο μυαλό σας το καταφέρνετε. Ναι, το καταφέρνουμε όμως, ξέρετε γιατί, και μιλάω στο πληθυντικό γιατί δεν είμαι μόνος. Το καταφέρνω γιατί όταν πιστέψουμε σε αυτό που έχουμε σκεφτεί, είτε όποιο και αν είναι αυτό, δεν βιαζόμαστε. Το αναλύουμε και το πάμε σιγά σιγά, ώσπου να γίνει μια μικρή μάζα. Μετά η μάζα αυτή μπορεί να μεγαλώσει. Αυτό που δεν έχουν καταλάβει ίσως πολλοί, και όχι μόνο εδώ στην Ξάνθη αλλά και γενικότερα, είναι ότι δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε μια συνεννόηση, να καθόμαστε στο ίδιο τραπέζι και να συζητούμε και να ομονοούμε κάποια πράγματα. Θέλετε οι πολιτικές αντιπαλότητες, θέλετε οι ζήλιες,
δημιουργούν όλα αυτά τα προβλήματα. Ανταγωνισμοί. Λοιπόν, από την πρώτη στιγμή που ανέλαβα το Σύλλογο Ποντίων Νομού Ξάνθης, αν θυμάστε τότε κάναμε το συνέδριο το 1995. Το 1994 έγινα πρόεδρος, το 1995 κάναμε το συνέδριο, ήταν μεγάλο άλμα. Δεν το πίστεψε κανείς εδώ η τοπική κοινωνία. Το συνέδριο έγινε και μάλιστα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Σε 2 χρόνια κάναμε το μνημείο του προσφυγικού ελληνισμού. Άλλες φασαρίες εκεί. Γνώστε σε όλη την κοινωνία. Θα κλέψει, θα έτσι, θα αλλιώς. Πραγματικά έχει γίνει. Λοιπόν, τα διάφορα, εντάξει. Εγώ τους ευχαριστώ όλους αυτούς. Και τους καλώ γιατί έχουν θέσει στην καρδιά μου όλοι και στην ψυχή μου. Σε τι συνεισέφεραν? Έστω και αρνητικά, έστω και με αυτόν τον άσχημο τρόπο αρνητικά. Και εγώ τους καλώ να έρθουν στο Σύλλογο. Τους καλώ να έρθουν να κάνουμε διάλογο και μετά, αν θέλουν, μετά από το διάλογο, να κάνουμε μια συνέντευξη τύπου. Γιατί τα λόγια καλά είναι στα καφενεία. Σε κάθε ενδιαφερόμενο, έτσι. Σε κάθε ενδιαφερόμενο. Τα λόγια καλά είναι στα καφενεία ή οπουδήποτε αλλού, αλλά πρέπει να υπάρχουν και 2 απόψεις. Και για να γίνει ένα κακό, δηλαδή ούτε το κακό ούτε το καλό έχει μία όψη, όλα έχουν 2 όψεις. Έτσι, να κάτσουμε, να τα κουβεντιάσουμε και εκεί που έχω λάθος, και σίγουρα κάνει λάθος κάποιος που εργάζεται, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το θεωρώ μεγάλη αρετή να μπορεί κάποιος να ζητήσει συγγνώμη όταν αντιλαμβάνεται το λάθος του. Ενώ είναι το αντίθετο όταν δεν το κάνει και επιμένει στον εγωισμό του. Άρα λοιπόν θέλει αρετή, θέλει ψυχικό σθένος και περίσσευμα ψυχής για όλα αυτά τα πράγματα. Και να μην ξεχνάμε ότι ο Σύλλογος Ποντίων Ξάνθης δεν είναι κανένας οργανισμός. Έτσι, είναι ένας σύλλογος όπου επαφίεται στην όποια προσπάθεια έχει να κάνει ο πρόεδρος, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, τα απλά μέλη κτλ. Δηλαδή το να οργανώσεις μια συναυλία, ας πούμε, ή ένα συνέδριο, για να μην πω τώρα σε άλλα συνέδρια που γίνονται εδώ, να δούμε τι έγλη και τι απήχηση είχε το δικό μας συνέδριο και τι είχε το τελευταίο, ας πούμε. Δεν ξέρω ποιο είναι, βρείτε το. Πραγματικά υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Άλλωστε, σας έχω πει και κάποια άλλη στιγμή, δεν ξέρω αν το θυμάστε κύριε Ταβουλτζίδη, μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση και μου έχει κάνει, εξακολουθεί η ίδια εντύπωση, τα παιδιά τα οποία είναι και στο χορευτικό, τα οποία είναι και σε όλα τα τμήματα, το πόσο ήταν και ευπρεπή και σωστά στη συμπεριφορά τους, χωρίς να χρειάζεται ούτε να τα μαλλώσετε, και σας είχα ρωτήσει γι' αυτό. Γιατί βγήκαμε έξω από την Ελλάδα, σε ένα μέρος το οποίο όσο και να έχουν συνηθίσει, και όχι μόνο τα παιδιά και τα υπόλοιπα τα μέλη, θα μπορούσαν κάλλιστα να φερθούν κάπως διαφορετικά. Σε όλη τους συμπεριφορά ήταν άψογα. Από την αρχή ήταν άψογοι πρεσβευτές της χώρας μας, του πολιτισμού μας και του ήθους που θα έπρεπε να δείξουμε. Και μου είχατε πει ότι δεν χρειάζεται, και μου είχε γίνει και μάθημα αυτό, να σας πω την αλήθεια, ότι δεν χρειάζεται να τρέχετε από πίσω. Τους έχετε πει 2 πράγματα, τους έχετε εξηγήσει, τους τα έχετε δείξει και από εκεί πέρα τα παιδιά τα καταλαβαίνανε μόνο τους. Κάθε ηλικίας παιδιά. Έχουμε μια φοβερή επικοινωνία. Καταρχήν τα περισσότερα τα έχω μεγαλώσει σαν χοροδάσκαλος, το λέω και αντριχιάζω. Τα αγαπάω πολύ. Ειδικά έρχονται τώρα παιδιά που έχουν φύγει γιατί παντρευτήκανε, μέσα συναντούν στον δρόμο, φέρνουν τα παιδιά τους στο σύλλογο και συνεχίζουν να μιλάνε δάσκαλοι. Δεν ξέρετε. Φοβερό. Εκείνη την ώρα δεν πάει να μου φέρεις όλο το χρυσό του κόσμου, ας πούμε, τι είναι, ξέρω εγώ, το πιο πράγμα. Ό,τι είναι αυτό. Δεν ξεπληρώνεται αυτό το πράγμα. Είναι φοβερή ικανοποίηση. Λοιπόν, με τα παιδιά έχουμε μια καταπληκτική επικοινωνία. Τους καταλαβαίνω, προσπαθώ να μπω στο νόημα της εποχής τους. Πάντοτε τους δίνουμε πρωτοβουλίες. Τα τελευταία χρόνια μάλιστα συνεδριάζουμε μαζί με την νεολαία. Το Διοικητικό Συμβούλιο συνεδριάζει μαζί με την νεολαία. Έχετε κάνει και πολλές δραστηριότητες. Παρακολουθεί η νεολαία, παρακολουθεί τις συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου και εκεί που τους απορούν βεβαίως παίρνουν και θέσεις κτλ. Και αυτό το κάνουμε για να μάθουν, να ξέρουν από πρώτο χέρι τι αποφασίζει το Διοικητικό του Συμβούλιο. Αν είναι υπεύθυνο ή αν είναι ανεύθυνο. Και βεβαίως όταν καμιά φορά έχουν μια άποψη για θέματα κανονικά βάσει καταστατικού δεν επιτρέπεται, υποτίθεται, βεβαίως και παίρνουν τον λόγο και εκφράζουν την άποψή τους κτλ. Αυτή η εμπιστοσύνη, αυτή η αμφίδρομη σχέση που υπάρχει, δημιουργεί και τις ανάλογες υποχρεώσεις. Ένθεν και ένθεν. Εγώ μπορώ και συνομιλώ με τα μάτια. Δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Αυτά καταλαβαίνουν πότε εγώ είμαι τσαντισμένος από μια λάθος συμπεριφορά και πότε είμαι χαρούμενος. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Ναι, αυτό μπορώ να το πω και εγώ, να το πιστοποιήσω, το έχω δει. Τότε αντιδήμαρχος και σημερινός δήμαρχος, ο κύριος Στυλιανίδης,
ήταν μαζί μας. Πώς συνεννοήσει με τα παιδιά μου, δεν χρειάζεται με τα μάτια, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Όμως την νεολαία αυτή, πέρα από τα χορευτικά, έχουμε από τις καλύτερες και από τις πρώτες οργανωμένες ποντιακές νεολαίες στην Ελλάδα. Αυτό έφερε και τα αποτελέσματά της, έτσι. Έχουν οριμάσει αρκετά δηλαδή. Πραγματικά. Πάντως, πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, κάνατε μια επισήμανση που εγώ δεν την είχα λάβει υπόψη μου για τον θάνατο ενός μεγάλου τραγουδιστή, του Χρύσανθου, ο οποίος είναι γνωστός σε όλους. Πόσο καιρός κλείνει? 30 Απριλίου πέθανε, τώρα στις 30 το μήνα, δηλαδή γίνονται 3 μήνες. 30 Μαρτίου, συγγνώμη, 30 Μαρτίου. Να πούμε 2 λόγια για τον τραγουδιστή, αλλά και για την προσφορά του. Ναι. Καταρχήν πέθανε 71 ετών. Τον τιμήσαμε πέρσι εμείς στα θυμίσματα και παρχάρια. Πέρσι, δηλαδή πρόπερσι, όχι φέτος τώρα. Αυτά τα νέα, εντάξει, θα θεωρούμε φέτος. Ναι. Ο Χρύσανθος ήταν ο άνθρωπος που τραγούδισε τα πάντα. Είχε αυτό το θείο χάρισμα. Τραγούδισε τον πόνο, τη φτώχεια, τον έρωτα, τον ξεριζωμό, την ξενιτιά. Δεν υπάρχει κάτι που να μην το τραγούδισε. Και το τραγούδισε υπέροχα. Έμεινε πιστός στην παράδοση, την ποντιακή παράδοση. Ήταν και θα παραμείνει ο φάρος όσον αφορά το τραγούδι και τη γλώσσα, γιατί σε κάποιο δίσκο είχε κάνει ένα λάθος, ενώ το είχε σωστά στο κείμενο και κόντευε να τρελαθεί. Θα έχω σε βασίλισσα εγώ όντες αποθάνω. Όταν θα πεθάνω, είναι λάθος. Το σωστό ήταν εγώ ούς να αποθάνω, εγώ μέχρι που να πεθάνω. Και όταν ακούσαμε 1-2 φορές τον δίσκο τότε, του λέω, Χρυσανθάκη, εδώ είσαι ένα λαθάκι, μόνο μας δεν θα κάνεις παρατηρήσεις. Το είδες, μου λέει. Λοιπόν, τέλος πάντων, ήταν τέλειος. Το αναφέρω αυτό το περιστατικό έτσι. Είχε φοβερή φωνή, είχε φοβερή πένα, μεγάλωσε γενιές. Μεγάλωσε γενιές και θα συνεχίζει να μεγαλώνουν τα τραγούδια του. Πιστεύω ότι όσο και αν ακούγεται παράξενο, αν και έχουμε τώρα μια πληθώρα καλλιτεχνών και άξιων και αξιόλογων, το κενό του θα φανεί πολύ σύντομα. Λυπάμαι, αλλά ήταν ένας ογκόληθος. Άλλες πολλές φορές πολλοί καλλιτέχνες γίνεται συχνά αναγνωρίζεται, όχι ότι αναγνωρίζεται μετά το θάνατο. Ο Χρύσανθος είναι αναγνωρισμένος, υπήρξε αναγνωρισμένος, αλλά πιστεύω ότι θα είναι ένα μνημείο, θα είναι ένα σημείο αναφοράς. Δεν νομίζω ότι αποκλείεται να ξεχαστεί, δεν θα τον αφήσετε και να ξεχαστεί. Με τίποτα. Ετοιμάζουμε διάφορα πράγματα. Αυτό είναι όμως άλλο θέμα. Ο Χρύσανθος ήταν και θα παραμείνει εκεί ψηλά. Αν, θα πω ένα παράδειγμα, αν ο Χρύσανθος δεν τραγουδούσε ποντιακά και τραγουδούσε λαϊκά, ή αν συνέχιζε με το χάλαρι τότε, δροσουλίτες κτλ. Ήδη από αυτά και μόνο είχε τον θαυμασμό και ξένων ειδικών, ας πούμε, στο τραγούδι. Σκεφτείτε αν είχε τραγουδήσει αυτά, αν είχε πάει σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, της μουσικής, θα ήταν ένα παγκόσμιο γεγονός ο θάνατός του, ας πούμε. Γι' αυτό ακριβώς μίλησα και για την συνεισφορά του, γιατί αυτό που είπατε ότι έμεινε πιστός στην παράδοση. Εμείς θα περάσουμε σε ένα μουσικό διάλειμμα ακούγοντας τι άλλο. Χρύσανθο, βεβαίως. Συνεχίζοντας, ακούσαμε τον Χρύσανθο. Είμαστε εδώ πέρα στο στούντιο του Δημοτικού Ραδιοφώνου με τον πρόεδρο του Συλλόγου Ποντίων Νομού Ξάνθης, τον κύριο Γιώργο Ταβουλτσίδη. Αναφερθήκαμε σε δραστηριότητες που όχι μία ώρα, πολλές ώρες, κύριε Ταβουλτσίδη, δεν θα μας έφταναν ούτε καν να φτάσουμε τα μισά από όσα έχετε κάνει. Εγώ σας είπα από την αρχή, θα σας πω πολλά καλά λόγια, όχι επειδή δεν είναι θέμα ούτε τακτικής εκπομπής, ούτε επειδή μόνο σας συμπαθώ. Είναι επειδή πρέπει μερικά πράγματα να λέγονται και να λέγονται προς τα έξω, να αναγνωρίζονται όταν γίνεται. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο το ότι η επιλογή των προσώπων στην εκπομπή είναι καθαρά προσωπική και σημαίνει ότι πιστεύω στα πρόσωπα τα οποία βρίσκονται εδώ. Θέλω να πω ότι όταν είχε γίνει το μνημείο, το γνωστό μνημείο του ποντιακού ελληνισμού, του προσφυγικού ελληνισμού, γελάω όχι επειδή είναι κάτι... θυμάστε πάρα πολύ καλά, το αναφέρατε και προλίγο, πόσα πράγματα είχαν ακουστεί. Και τώρα πόσο έχουν αλλάξει.
Κοιτάξτε, είδατε όμως ότι πρέπει κανείς να πιστεύει σε αυτό το όραμα που έχει, και αν έχει πείσει τον εαυτό του πρώτα απ' όλα, δεν έχει ανάγκη από οτιδήποτε άλλο. Θα κάνω μια επισήμανση όσον αφορά το μνημείο. Καταρχήν, και εσείς από λάθος είπατε το μνημείο του ποντιακού ελληνισμού. Εμείς λοιπόν, η μία παράμετρος που θα βάλουμε αυτή, τελικά το κάναμε μνημείο του προσφυγικού ελληνισμού, γιατί θέλαμε και θέλουμε να σταματήσουμε, να σβήσουμε αυτές τις διαχωριστικές γραμμές που υπάρχουν ακόμα και μεταξύ μας. Γιατί υπάρχουν. Τώρα είναι λιγότερες προφανώς, αλλά πρέπει να κάνουμε όλοι ένα βήμα. Δεν ξέρω γιατί. Εσείς όμως δεν τις βάλατε. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Γιατί πρέπει να καταλάβουμε ορισμένα πράγματα. Πρέπει να μονοήσουμε σε κάποια πράγματα. Είμαστε πρόσφυγες, είμαστε Έλληνες, έχουμε τα ίδια κοινά. Έχουμε, εν πάση περιπτώσει, τι χωρίζει το Θρακιώτη από το Μικρασιάτη και τον Πόντιο και τον Σαρακατσάνο και τον οποιοδήποτε. Να σας διακόψω και να αναρωτηθώ κάτι. Μήπως δεν είναι τελικά αυτός ο λόγος, γιατί από την αρχή εσείς είχατε ξεκαθαρίσει τα πράγματα και εσείς ο ίδιος δεν θέσατε ποτέ ανταγωνιστικότητες. Μήπως επειδή το κάνατε εσείς, η σκέψη από κάποιους άλλους, το άλλο το βάζω σε μια γενικότητα χωρίς να φωτογραφίζω ίσως, αλλά από κάποιους άλλους, ότι θα φανείτε εσείς και μόνο αυτό ως γεγονός ήταν αρκετό ώστε να υπάρξουν αντιθέσεις. Αν είναι αυτή η σκέψη τους, λυπάμαι πάρα πολύ. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα άλλο να μπορούμε να πούμε. Σίγουρα, αλλά κοιτάξτε τώρα, και στο συνέδριο κάναμε μια οργανωτική επιτροπή, έτσι. Συνεργαστήκαμε τότε με το Πανεπιστήμιο, πριν ήταν ο κ. Πανούσης, με τον οποίο ακόμα μας συνδέει μια φιλία πολύ καλή, είναι άλλωστε και στην Επιτροπή Ανιστόρησης. Και στη συνέχεια συνεργαζόμαστε πάντοτε με όλους τους φορείς. Ποτέ δεν είδαμε ο καθένας μας ανήκει κάπου πολιτικά. Καλά κάνει και είναι υποχρέωσή του να ανήκει κάπου. Αλλά ποτέ σαν σύλλογος δεν είδαμε ούτε κομματικά, ούτε μικροκομματικά την ανάπτυξη του τόπου και ιδιαίτερα το κομμάτι αυτό που λέγεται πολιτισμός. Ελπίζω οι ακροατές μας να καταλάβουν, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, τη διαφορά του πολιτικού, της πολιτικής σκέψης από της κομματικής. Και πολύ καλά κάνετε και το διευκρινίζετε, γιατί είμαστε πολιτικά όντα. Πολιτική κάνουμε όλοι μας. Ακριβώς. Και στην καθημερινή μας ζωή κάνουμε πολιτική, έτσι. Αλλά υπάρχει διαφορά από τη μικροκομματική όπως το θέσατε και θέλω να το επισημάνω, γιατί ίσως κάποιοι νομίζουν ότι υπάρχει, κάποιοι που δεν καταλαβαίνουν και ίσως δεν γνωρίζουν, ίσως νομίζουν ότι είναι μια αντίφαση. Λοιπόν, από την πρώτη στιγμή λοιπόν θέλαμε όλους τους φορείς δίπλα μας να συναποφασίζουμε. Δεν κάναμε τίποτα σε αυτόν τον νομό, σε αυτόν τον τόπο, χωρίς τη συνένεση των τοπικών φορέων. Άρα και της τοπικής κοινωνίας, έτσι, αφού όλοι αυτοί εκφράζουν την τοπική κοινωνία. Και βέβαια μέσα από τον τύπο, μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είχε ενημέρωση και ο κόσμος. Αυτό συνεχίστηκε, δεν ήταν μόνο στο θέμα του συνεδρίου ή του μνημείου, και να επανέλθουμε στο μνημείο, ακόμα και το θέμα της καταγραφής της τοπικής ιστορίας. Και εκεί με συνένεση των τοπικών φορέων δημιουργήθηκε επιστημονική επιτροπή, η οποία προχώρησε στο έργο, μέχρι εκεί που προχώρησε, δεν φτάνουν άλλο τα οικονομικά μας, δυστυχώς. Αλλά αυτή τη στιγμή, έστω αυτά τα 6 εκδόσεις που γίνανε, διδάσκονται στα σχολιά μας. Είναι ένα κέρδος. Βέβαια δεν ήταν ένα πανηγύρι όπου θα λέγανε όλοι τι ωραία, τι καλά. Αυτές είναι δουλειές σημαντικότατες, οι οποίες όμως δεν την χάνουν και της καλύτερης προβολής ή της μνήμης των πολιτών. Τα παιδιά όμως, οι γενιές που μεγαλώνουν και παίρνουν αυτά τα στοιχεία, είμαι βέβαιος ότι αυτοί στο μέλλον θα αναγνωρίσουν αυτή την προσπάθεια και θα πετήσουν να ολοκληρωθεί ή και να ολοκληρώνεται συνεχώς. Είτε αυτό είναι οτιδήποτε και να έχουμε κάνει, ακόμα και τώρα με την ανιστόρηση, σε όλα θέλουμε να έχουμε τη συνένεση. Έτσι πρέπει να πάμε. Ο στόχος μου από την αρχή ήταν ότι όλοι μαζί μπορούμε πολλά. Όσο πιο λίγοι είμαστε μπορούμε λιγότερα. Θα σας πω ένα περιστατικό. Όταν Πρίτανης μόλις έχει αναλάβει ο κύριος Σιμόπουλος, η πρώτη του θητεία, προσπαθώ να τον κλείσω ραντεβού, γιατί ήμασταν τότε με την έκδοση των πρακτικών του συνεδρίου, η κυρία Γεμενετζή, η γραμματέας του εκάστοτε Πριτανική, ναι, κύριε Ταβουλτζίδη, ναι, κύριε Ταβουλτζίδη, ναι, κύριε Ταβουλτζίδη, θα δούμε, θα κάνουμε. Οπότε ένα μεσημέρι χτυπάει το τηλέφωνο, λέει, σε θέλει ο Πρίτανης. Μου το δίνει στο τηλέφωνο,
Μου λέει, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, λέει, τόσο καιρό, λέει, θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου αυτό και τα λοιπά. Ξέρετε και τα λοιπά. Λέω, ξέρω, για πείτε μου τι ζόρι έχετε, γιατί για να πάρετε τηλέφωνο μόνο ζόρι θα έχετε. Και μου λέει, επειδή ξέρω ότι έχετε καλές γνωριμίες στην Αθήνα και τα λοιπά, και επειδή τώρα είναι να δοθούν σχολές από το Υπουργείο Παιδείας, να πάρουν κάτι παραπάνω σαν Πανεπιστήμιο Θράκης και τα λοιπά. Και τι θέλετε από μένα, του λέω, κύριε Πίθανε. Λέει, αν μπορείς, μου λέει, εκεί τα ποντιακά σωματεία της Ξάνθης και της Κομοτηνής ή και του Εύρου, να κάνετε ένα ψήφισμα. Του λέω, άμα δεν σπάσεις αυγά ο μελέτα, δεν φτιάχνεις Πίθανε. Του λέω, στο γραφείο σου, μου λέει, ναι, ήρθες στο γραφείο μου, έρχομαι στο δικό σου. Του λέω. Πήγα εγώ στο γραφείο του, αμέσως. Λοιπόν, και δεσμεύτηκα ότι σε 2 μέρες θα κάνουμε μια σύσκεψη στην Ξάνθη με όλους τους τοπικούς φορείς. Ειδοποιώ αμέσως τον κύριο Ζουμπουλίδη, ο γραμματέας του συλλόγου μας, τον Νεόφυτος. Του λέω, παίρνε πρωτοβουλίες εσύ από τώρα, πάρε τηλέφωνο όλους τους φορείς να μαζευτούμε για αυτό το θέμα στο σύλλογο, ας πούμε, μετά από 2 μέρες το βράδυ. Εγώ κλείνω αεροπλάνο, φεύγω απόψε για Αθήνα. Όταν γυρίσαμε, το θέμα το είχαμε λύσει. Στο οποίο βοήθησε και ο Πανούσης, βοήθησε και ο Σγουρίδης, βοήθησε και ο Κακλαμάνης, βοήθησε και ο Αρσένης. Ό,τι γνωριμίες είχαμε, τις βάλαμε μπροστά για να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Όταν έγινε η σύσκεψη, δεν είπαμε τίποτα, γιατί δεν είχε κανένα αυτό. Κακώς τα λέω τώρα. Μας περιπτώσει, ο κ. Τσαλίδης ήταν τότε αντιπρίτανης. Εντάξει, μετά, ας πούμε, τους είπαμε, έχει λυθεί, απλά επειδή σας καλέσαμε, πρέπει να μην. Να γίνει και η συνάντηση. Ναι. Ήταν επικοδομητική, δηλαδή, βγήκαν πολλές προτάσεις και πάρα πολύ. Έτσι, μια ενότητα, ας πούμε. Λοιπόν, και μετά από μερικές μέρες βγαίνει ο κύριος Σιμόπουλος και φροντοφωνάζει τη μεγάλη του επιτυχία να φέρει αντί για 2 σχολές 5, ας πούμε. Και τον συνάντησα, γιατί στα πάντα θέλουν υπομονή. Το συναντώ σε μια εκδήλωση πριν μερικούς μήνες στην Αλεξανδρούπολη. Από το παιδαγωγικό τμήμα μιλούσε η κυρία Βεργέτη. Κάνει την παρουσίαση για το Καδιλά, τι κάνει με τον κύριο Κυριακίδη κτλ. Και εκπροσωπούσε τον κύριο Σχοινά, τότε Πρίτανη. Του λέω, με θυμάστε, κύριε Πρίτανη? Μου λέει, βεβαίως, να μην σας θυμάμαι. Λέω, γιατί όμως δεν βγήκατε ποτέ να πείτε να ευχαριστώ στο Σύλλογο Ποντίων Ξάνθης? Μου λέει, το θυμάστε? Λέω, ξεχνιούνται. Αλίμονο. Ήταν τόσο δύσκολο δηλαδή να πει ένα ευχαριστώ στο Σύλλογο Ποντίων Ξάνθης? Γιατί όμως? Δεν ξέρω γιατί. Δεν το εξήγησε. Με ενοχλεί, αλλά τόσο δύσκολο πια είναι. Και το λέω πρώτη φορά έτσι από τον αέρα, γιατί πέρασε καιρός τώρα, εντάξει. Λογικό δεν είναι. Ναι. Όπως τον ενοχλούσε οποιονδήποτε. Λοιπόν, να έρθουμε όμως στο μνημείο. Κοιτάξτε, δηλαδή. Το μνημείο ήταν αποτέλεσμα του συνεδρίου. Τι να πρωτοπεί κανείς. Γι' αυτό είπα δεν φτάνει 1 ώρα. Ήταν ένα όραμα του ποντιακού ελληνισμού στην Ξάνθη ετών. Δεν τολμούσαμε ποτέ, γιατί, πώς, τι και τα λοιπά. Όταν φτάσαμε στη θεμελίωση, σκέφτηκα αν αξίζει τον κόπο για όλο αυτό που κάνω μέσα από αυτά που άκουγα. Όταν είδα τις αντιδράσεις όμως της γείτονας και τα ξένα δημοσιεύματα γενικότερα, όχι μόνο από την Τουρκία, Γαλλία, Ολλανδία, Γερμανία κτλ. Ισπανία. Όταν μου ζητούσαν υλικό, το ξένο, το πρακτορείο, πώς το λένε, το ξένο πρακτορείο, εδώ, οι ξένοι δημοσιογράφοι έχουν μια ένωση στην Αθήνα, δεν έχουν. Αυτοί ζητούσαν υλικό. Όταν είχα δώσει τότε δεκάδες συνεντεύξεις σε διάφορες εφημερίδες της Ευρώπης. Και όταν αμέσως μετά διαπίστωσα ότι έγινε ο Μπούσουλας, έγινε ο πρόδρομος και με βάση αυτό γίνανε μνημεία σε όλη την Ελλάδα ουσιαστικά, με βάση αυτό, και ακόμα και σήμερα έρχονται τουλάχιστον, στην αρχή ήταν πολύ περισσότεροι σύλλογοι, τώρα είναι κάθε χρόνο 3, 4, 5 σύλλογοι, επισκέφτονται το Σύλλογο Ποντίων Ξάνθης, και για έναν επιπρόσθετο λόγο, να έρθουν να προσκυνήσουν, να δουν το μνημείο του προσφυγικού ελληνισμού. Δηλαδή το μνημείο αυτό έχει γίνει σημείο αναφοράς και για τους τουρίστες, αλλά και για τους ποντίους και για τους θρακιώτες και τους μικρασιάτες, οι οποίοι έρχονται στην Ξάνθη. Και βέβαια ερχόμενοι στην Ξάνθη αφήνουν και τα ωραία τους τα φράγκα, έτσι. Υπάρχει κίνηση. Έτσι. Λοιπόν, άρα καλώς έκανα και δεν τα βρόντιξα. Παντού χρειάζεται υπομονή, αλλά εκεί πραγματικά είχα πει δεν αξίζει τον κόπο για μερικούς ανθρώπους, έτσι, γιατί η κοινωνία το είχε αποδεχτεί και τα είχε αποδεχτεί.
Θα κάνω δύο επισημάνσεις εδώ πέρα. Το ένα είναι ότι είναι χαρακτηριστικό τρόπο σκέψης σας το ότι πέρα από το γεγονός ότι ήρθαν οι ίδιοι οι ξένοι δημοσιογράφοι σε επαφή μαζί σας, είχατε κι εσείς την προνοητικότητα να δείτε τι γράφει ο ξένος τύπος. Δηλαδή, είχατε μία ανοιχτή σκέψη να δείτε σε ένα ευρύ φάσμα το τι συμβαίνει γύρω σας. Και αυτό θέλω να πω ότι δεν είναι τυχαίο του αποτελέσματος. Δηλαδή, τα αποτελέσματα που έχει φέρει ο Σύλλογος και εσείς προσωπικά είναι ακριβώς αποτέλεσμα αυτού του τρόπου σκέψης. Και το άλλο, το οποίο είναι εξαιρετικά συγκινητικό και το έχω δει πολλές φορές και με έχει εντυπωσιάσει, είναι ότι απλοί άνθρωποι πηγαίνουν και καθημερινά και παίρνουν ένα λουλούδι και το αφήνουν στο μνημείο. Και μου κάνει τρομερή εντύπωση. Κεριά να βρουν. Ναι, μου κάνει φοβερή εντύπωση, ειλικρινά. Γιατί είναι κάτι το οποίο αν δεν το δεις με τα μάτια σου, δεν θα το φανταστείς ίσως. Που σημαίνει ότι το χρειαζόταν ο τόπος. Και το σημείο ακόμα που έγινε και όλα αυτά δεν είναι τυχαία. Τίποτα δεν είναι τυχαίο από όσα γίνεται. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι υπήρξε μια μεθοδικότητα, υπήρξε μια οργάνωση η οποία συνεχίζει. Και σας έχω πει και άλλη φορά, κύριε Ταβλουτσίδη, ότι έχω θαυμάσει την υπομονή σας. Ενώ είστε άνθρωπος ο οποίος θα χτυπήσει τη γροθιά στο τραπέζι και το έχω δει, ωστόσο η υπομονή σας είναι απίστευτη. Χωρίς υπομονή δεν γίνεται τίποτα. Πάντως εγώ θα κάνω πάλι ένα παραπονάκι εδώ πέρα. Να το κάνετε. Γιατί αν δεν διαμαρτυρηθώ, αν δεν γρινιάξω, ας πούμε χάλασε το φως στο μνημείο, πάνε καθαρίζουν το μνημείο το άλλο, αυτό το αφήνουν. Γιατί ρε παιδιά, μερικοί γιατί σκέφτονται έτσι, δεν ξέρω. Γκρινιάξτε για να έχουμε και αποτέλεσμα. Ναι, δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω, ας πούμε. Αυτό είναι για όλους μας. Δεν είναι. Εμείς το κάναμε και το παραδώσαμε στην τοπική κοινωνία. Δηλαδή, εγώ θα πάω να το καθαρίζω κάθε μέρα. Εμείς το βλέπουμε καθημερινά. Μου λένε, ας πούμε, και καλά κάνει ο κόσμος. Τέλος πάντων, ήρθε μια κυρία να κάνει μια μελέτη. Έκανε μια έρευνα από πανεπιστήμιο. Λοιπόν, και ήθελα να μιλήσει για τα μνημεία. Έχει γράψει και ο Μπρουνό για τα καλύτερα μνημεία στην Ελλάδα και το έχει από τα καλύτερα μνημεία. Αυτό δεν το ήξερα. Και υπάρχει και έκδοση, βέβαιως. Λοιπόν, και μου λένε, κάνει την εργασία της η κυρία και τι παρατηρήσεις έκανε. Ότι κάπου στο Σταυρό, από τον αέρα φαίνεται, πήγε ένα σκηνάκι και κρέμεται ένα σκηνάκι. Πάρε το καλή μου και πέταξε το. Δεν το κατάλαβα τώρα. Και εκνευρίστηκα. Και το γράφει στην εργασία της αυτό. Αφού το είδες, τι θα σου πέσουν τα χέρια. Ναι, το είδες. Αέρας είναι, μπορεί να πήγε και μέσα κούλα. Δεν το κατάλαβα τώρα. Ναι, δεν είναι και κάτι. Έπαιρνε εκεί ο πρόεδρος να πάει να το κατεβάσει, ας πούμε. Έχετε δίκιο σε αυτό και πιστεύω ότι και ο αναγνώστης της όποιας εργασίας ή ο παραλήπτης τέλος πάντων θα έχει την ίδια άποψη που έχετε κι εσείς. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι άλλο, Πρόεδρε, το οποίο εδώ και πολύ καιρό με ταλανίζει έτσι στο μυαλό μου και φαντάζομαι και άλλων. Αλλά σε μένα ειδικά έχει σφινωθεί. Μιλάω για εκείνη την σκέψη που είχε γίνει πριν τους Ολυμπιακούς. Γελάτε γιατί ξέρετε τι θα σας ρωτήσω. Όπου είχαν πάρει μέρος όλοι οι φορείς, να έρθουν επιστήμονες από όλο τον κόσμο, ένα μεγαλόπνοο σχέδιο, να έρθουν επιστήμονες από όλο τον κόσμο, να κάνουν εδώ πέρα, να δουν τον τόπο, να κάνουν συνέδριο. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό και υπήρχε η στήριξη του συνόλου των φορέων και μάλιστα και οικονομική και άμεση σχεδόν από πολλούς. Ωστόσο ξαφνικά, ενώ και μάλιστα και ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Στεφανόπουλος, αν δεν κάνω λάθος, ήταν υπέρ, θα στήριζε την όλη προσπάθεια. Η κυρία Βελέρ, εξαιρετικά σημαντικό πρόσωπο, το οποίο χάρηκα πάρα πολύ όταν άκουσα το πόσο θα στήριζε πρέπει να ομολογήσουμε ότι είναι από τα πρόσωπα παγκοσμίως γνωστά και έχει πάρα πολύ έχει αναγνώριση από όλο τον κόσμο, που σημαίνει ότι έπρεπε και μόνο αυτό να μας κάνει λίγο έτσι να τα δούμε τα πράγματα πιο ζεστά. Ωστόσο, τι έγινε. Αυτό το τι έγινε με προβληματίζει από τότε. Προβληματίζει πολλούς. Καταρχήν να πω κάτι, η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Αυτό αφορά και την Αρβελέρ, κυρίως την Αρβελέρ. Κοιτάξτε, η προσπάθεια αυτή είχε ξεκινήσει επί Πασόκ, έτσι, για να βάλουμε χρονικές περιόδους. Γενικός γραμματέας της Διεθνούς Ολυμπιακής Εκεχηρίας ήταν ο Σταύρος Λαμπρινίδης. Θα το θυμάστε από το ταξίδι μας στην Ουκρανία. Ήταν τότε, όταν πήγαμε στην Ουκρανία, ήταν γενικός γραμματέας από Δημοελληνισμού.
Με το Σταύρο λοιπόν από τότε συνδεθήκαμε μια φιλία η οποία συνεχίζεται. Έχοντας υπόψη μου αυτά που προσπαθούσε να κάνει ο Στέλιος Αρσενίου τα προηγούμενα χρόνια, κουβέντιασα με το Στέλιο, κουβέντιασα με το Σύλλογο των Ατόμων με τα κινητικά προβλήματα και σε μια κοινή συνεδρίαση και του Διοικητικού μας Συμβουλίου είπαμε να προχωρήσουμε ενόψει των Ολυμπιακών Αγώνων να υπογραφεί στα Άβδερα, στην πατρίδα του πατέρα της πυρηνικής φυσικής, η Διεθνής Ολυμπιακή Εκεχηρία, μιας και βόλευε με τις ημερομηνίες όσον αφορά και την ρήψη της βόμβας στη Χειροσίμα και στο Ναγκασάκι, 5 και 6 Αυγούστου. Ξεκινήσαμε, είπαμε να γίνει υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Η πρώτη απάντηση ήταν αρνητική. Κατέβηκα στην Αθήνα και πήρα θετική απάντηση. Συσκεφτήκαμε εδώ με τους φορείς, πάντα, σας λέω, πάντα με τους φορείς. Λοιπόν, ενθουσιασμένοι όλοι, κάποιοι μονίμως προβληματισμένοι και πώς θα γίνει και τι θα γίνει, όλα γίνονται. Εκτός και αν δεν το πιστεύεις κάτι δεν γίνεται. Τελικά, είπαμε να βάλουμε στην Οργανωτική Επιτροπή ένα πρόσωπο με διεθνές κύρος. Ξέρετε, και εκεί υπάρχουν οι εγωισμοί, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Ταβουλτζίδης είναι στην Ξάνθη, το ξέρουν 5 στην Ξάνθη και 5 στο χωριό του. Ναι, ακούστηκαν και σε εκείνη τη συνεδρίαση μου παρούσα, ακούστηκαν διάφορα. Και έτσι πρότεινα την Αρβελέρ, με την οποία γνωρίζουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εκείνο το διάστημα ήταν να έρθει να μιλήσει, είχα επικοινωνία μαζί της να έρθει να μιλήσει και στην Αλεξανδρούπολη. Πήγα, την βρήκα και εκεί. Τέλος πάντων, συμφωνήσαμε υπό την αιγίδα της κυρίας Αρβελέρ. Προχωράμε τη διαδικασία, αλλάζει η κυβέρνηση, ξανά από την αρχή το θέμα. Εν πάση περιπτώσει, γύρω στις 40 μέρες πριν από την εκδήλωση, την ημερομηνία της εκδήλωσης, με πρωτοβουλία του κυρίου Τσαλίδη, του βουλευτή Ξάνθης, έγινε ένα meeting στο Υπουργείο Εξωτερικών, Τσαλίδης, Υπουργός Εξωτερικών και οι δύο υφυπουργοί. Ο κύριος Μολυβιάτης συμφώνησε, ενθουσιάστηκε. Είχα κάνει και προπολογισμούς και τα λοιπά. Ο συνολικός προπολογισμός ήταν 160.000 ευρώ και μάλιστα μου λέγανε θα φτάσουν. Λέω από αυτά θα περισσέψουν και 20 με 30.000 για το σύλλογο. Όχι μόνο θα φτάσουν. Λοιπόν, εφόσον λοιπόν είχαμε το πράσινο φως πλέον και από την ηγεσία του Υπουργείου Εξωτερικών, απλά έβαλε θέμα ασφάλειας και σωστά. Ναι, και ήταν φυσικό. Και έτσι δεν θα έρχονταν εδώ ο Κόφι Ανάν όπως ήταν ο αρχικός σχεδιασμός ή ο Κλίντον κτλ. Αλλά θα έρχονταν οι πρόεδροι των δημοκρατιών των όμορων χωρών, Μάλτας, Τουρκίας, Ελλάδας, Κύπρου, Βουλγαρίας, Ρουμανίας και πάει λίγο. Δεν ήταν μικρό και το γεγονός αυτό έτσι. Ασφαλώς. Με Χειροσίμα, Ναγκασάκι εδώ, με κανάλια μέσα και έξω, καταλαβαίνετε τώρα. Όλα τα βρήματα ήταν στραμμένα τότε όλα στην Ελλάδα. Δείτε τώρα τι θα γινόταν στη Θράκη αν είχε γίνει αυτό το πράγμα. Φυσικά θα κάναμε ένα συνέδριο όπως είπες, με τα μεγαλύτερα ονόματα της παγκόσμιας πυρηνικής φυσικής. Είχαμε ετοιμάσει τα πάντα, μέχρι και το που θα κάτσει ο καθένας. Είχαν σχεδιαστεί τα ρούχα, γιατί θα κάναμε και παραστάσεις μέσα. Είχαμε πάρει την άδεια από την αρχαιολογική εφορία, από την εφορία αρχαιοτήτων εδώ από την Κομοτηνή. Τα πάντα σας λέω. Τα λέιζερ, που θα μπουν οι ήχοι, πώς θα βγαίνουν οι χορευτές, τα σενάρια, όλα. Ήμασταν έτοιμοι. Οι ρόλοι είχαν δοθεί στους ηθοποιούς, κάνανε πρόβες, τα πάντα. Και ξαφνικά, μετά από λίγες μέρες πριν από την περίπου τέτοια περίοδο, πρέπει να δω το ημερολόγιο μου γιατί αυτά τα κρατώ, μου λένε δεν θα γίνει εκδήλωση. Βρε, γιατί δεν θα γίνει εκδήλωση? Ποιος σας το γνωστοποίησε? Τελίτσες από εδώ και πέρα. Τίποτα άλλο. Είναι πάντως, απάντηση βέβαια εντάξει είναι off the record, αλλά πραγματικά μου είχε κάνει εντύπωση το γεγονός ότι ήταν μια... Και μερικοί το χάρηκαν που δεν έγινε εκδήλωση. Καλά, αυτό γίνεται πάντα κύριε Ταβουλτζίδη, σε κάθε περίπτωση δυστυχώς. Που αυτοί που το χάρηκαν έπρεπε να είναι οι πιο φανατικοί όμως. Φυσικά. Δείτε όμως τι έχει χάσει η Ξάνθη και η Θράκη ολόκληρη. Μα και αυτοί θα έβγαιναν κερδισμένοι.
Εγώ πιστεύω ότι θα βγαίναμε όλοι. Νομίζω ότι δεν ξέρουμε μερικοί για το συμφέρον μας. Το δικό μας, το προσωπικό μας καθαρά συμφέρον. Πάντως, ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Είχατε επαφή και με τους ίδιους τους επιστήμονες, από αν δεν κάνω λάθος, κάποια στιγμή και είχατε και θετικές απαντήσεις? Είχε ξεκινήσει και αυτό και μάλιστα το μεγαλύτερο κομμάτι το είχε αναλάβει η κυρία Αρβελέρ. Η Αρβελέρ θα έδινε ένα άλλο κύρος πέρα από το σαν οργανωτική επιτροπή για να μπορεί να το οργανώνει και τις επόμενες χρονιές αυτό το πράγμα. Δηλαδή σήμερα δεν θα μιλούσαμε στα άδειρα. Μετά από αυτό σήμερα στα άδειρα θα μιλάγαμε για άλλου είδους πράγματα. Θα μιλάγαμε για συνεδριακά κέντρα, θα μιλάγαμε για μνημεία, θα μιλάγαμε για 1000 πράγματα. Θα μιλάγαμε για ανασκαφές που έπρεπε να γίνουν γιατί θα πίεζαν οι καταστάσεις και τα λοιπά, γιατί θα έχουν τα λεφτά από χορηγούς. Αυτά τα έχουμε χάσει. Και πότε θα ξαναγίνουν Ολυμπιακοί αγώνες στην Ελλάδα και πότε και πώς και τι, αφήστε το πουλάκι πέταξε. Σε προσωπικό επίπεδο σας πίκρανε, κύριε Ταπουτσίδη? Πάρα πολύ. Πιστέψτε με πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Γιατί είχατε, και να πω και την γνώμη μου, γιατί θέλω να την πω, δεν πιστεύω σας πίκρανε επειδή ήταν κάτι που δεν απλά το σκεφτήκατε και δεν έγινε. Γιατί είχατε ρομαντιστεί. Πραγματικά ήταν για τον τόπο. Γιατί έχασε ο τόπος. Ακριβώς. Και έχασε τόπος για αστεία πράγματα. Για πράγματα χωρίς νόημα. Ναι. Αυτό είναι κάτι το οποίο. Αυτά που λέγαμε προηγουμένως, μικροκομματικές και τέτοιες κουβέντες. Και χάνουμε όλοι στην ουσία. Θέλω να πιστεύω σε αυτή την περίπτωση ότι όταν κάτι αξίζει πάντως θα βρει το δρόμο του. Εγώ είμαι σίγουρη ότι ο Σύλλογος δεν είναι τυχαία η πορεία και το βλέπουν και όλοι. Οι γνωριμίες σας επίσης και η αποδοχή από αυτούς τους ανθρώπους επίσης δεν είναι τυχαία. Δεν είναι στο στυλ πίνουμε ένα καφεδάκι, τα λέμε μια κουβέντα. Το θέμα είναι και αυτό που μου έχετε πει και εσείς ο ίδιος, ότι πρέπει συνέχεια να τους το θυμίζετε. Δηλαδή δεν μένατε στη μία υπόσχεση. Είστε που λέμε από πίσω συνέχεια. Βάζετε το... τον έκαψε αυτόν που με γνώρισε. Τώρα έτσι το ξέρω πολύ καλά. Μια δόση υπερβολής. Όχι, το ξέρω πολύ καλά. Πάρα πολλούς. Γιατί ξέρεις, πας σε ένα υπουργείο, ας πούμε έτσι, ή σε έναν οποιοδήποτε φορέα. Και παιδί μου, ο σύλλογός μας, λες μπλα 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 μπλα, ωραία. Ή πας μια επιστολή, ας πούμε, επιστολή γράφουν όλοι. Έτσι, τι ωραία, τι καλά. Το παίρνει τώρα ένας τεχνοκράτης, ας πούμε, σε ένα γραφείο στην Αθήνα. Εντάξει, ας δώσουμε εκεί, ας κάνουμε έτσι. Εγώ τους λέω πάντα, σας προκαλώ και σας προσκαλώ. Δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Σας προκαλώ και σας προσκαλώ. Και μερικοί το έχουν κάνει πράξη και έχουν γίνει οι καλύτεροι φίλοι και δικοί μου και του συλλόγου. Γιατί είδαν η διεισόμαση το έργο που επιτελούμε εδώ. Κύριε Ταπουτσίδη, επειδή ο χρόνος μας δυστυχώς τελειώνει, θα ήθελα για το τέλος, αν θέλετε εσείς να πείτε κάτι για το Σύλλογο και για το έργο γενικότερα. Εγώ θέλω να καλέσω όλους τους Ξανθιώτες και όσους μας ακούνε γενικότερα στο μεγάλο αυτό έργο που έχουμε ξεκινήσει που λέγεται Ανιστόρηση της Αγίας Σοφίας της Τραπεζούντας και το Κέντρο Μελέτης και Έρευνας του Ποντιακού Ελληνισμού. Δεν θα γίνει μόνο η Εκκλησιά, θα γίνουν πολλά πράγματα εκεί, θα γίνει συνεδριακό κέντρο, θα γίνουν βιβλιοθήκες, θα γίνουν μουσείο, θα γίνουν ξενώνες, θα γίνουν εστιατόρια, θα γίνει ένα δάσο με τη χλωρίδα της παρανέστιας περιοχής. Γενικότερα είναι ένα αναπτυξιακό έργο, αλλά θα είναι και μια κυψέλη μνήμης η οποία θα εκπέμπει προς όλες τις κατευθύνσεις. Θα έχει πολλά στοιχεία λόγω της περιοχής, δηλαδή θα αξιοποιήσουμε τον θρησκευτικό τουρισμό, τον ορειβατικό τουρισμό, τον φυσιολογικό τουρισμό, τον συνεδριακό τουρισμό, τα πάντα, τον εκπαιδευτικό τουρισμό. Η περιοχή μας θα αλλάξει όψη. Μπορεί τώρα να γελάνε κάποιοι, αλλά όχι όποιοι σας ξέρουν όμως. Έχω μάθει να γελάω τελευταίος. Όχι από κακή, έτσι από ικανοποίηση τίποτα. Όχι, είναι λογικό και όποιος σας ξέρει καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μου και κοντά σε όλους τους ακροατές μας. Πιστεύω ότι αυτά που είπατε είναι πράγματα μερικά τα οποία χρειαζόντουσαν να ακουστούν. Και εγώ θα σας δεσμεύσω με μια υπόσχεση ότι θα ξαναρθείτε, γιατί κάποια θέματα τα αφήσαμε απ' έξω. Όπως είπα, η μία ώρα είναι πολύ λίγη. Και θα χαρώ πάρα πολύ να τα ξαναπούμε, όπως πιστεύω και όλοι οι ακροατές μας. Είναι τόσο ενδιαφέροντα, αλλά είναι και ουσιαστικά. Ήταν και δική μου χαρά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.